Το 3-3 λοιπόν ο Φουντουλάκης, το νούμερο 8. Σπουδαίο μάτς. Σπουδαίο και χορταστικό το μάτς. Στο Βενεράτο. Πρωτάθλημα Α2 Ψηρακλείου. Πολύ δύσκολες καιρικές συνθήκες. Λόγω του δυνατού ανέμου. Λοιπόν, με την κολάρα και επίσης κολάρα του Φουντουλάκη, του Καταρτζή, του Βιολάκη, όλα ήταν υπέροχα, του Καλομύρη. Το 3-3 ξεκίνησε από την εκτέλεση φάουλ του Καλομύρη, του Χρήστου, ενός Ανογιανού. Τρία-τρία. Τι άλλο έχει να μας δώσει αυτό το μάτς. Και ενώ είμαστε στο 88, να δούμε τι άλλες συγκινήσεις έχει ακόμα να μας προσφέρει. Πλέον. Καλομύρης, θα σφυρίξω, του λέει ο κύριος αξιώτης. Καλομύρης, θέλει να γκολ, κάνει πάλι την ανατροπή στην ανατροπή και πάει λέγοντας στο 89. Στο 89, Καλομύρης. Και όμως συμβαίνουν αυτά στο 89. Ο τερματοφύλακας καρτάει ζωντανό το αετό. Απίστευτη ματσάρα σήμερα στο Βενεράτο και με τις χειρός που αποφάσισα να έρθω. Αυτή είναι η ομορφιά του τοπικού ποδοσφαίρου. Γι' αυτό αγαπάμε τοπικό. Γι' αυτό θέλουμε να αφήσουμε ήσυχο το τοπικό και να βρουν λύση για τις ομάδες που παλεύουν με τα του Μητρώου. Αν και η ζημιά είναι δεδομένη και έχει γίνει ήδη, οι ομάδες αυτές είναι στα πρόθυρα της διάλυσης. Έχουν φύγει οι ποδοσφαιριστές, έχουν φύγει οι προπονητές. Αυτό δεν το ξεχνάμε ποτέ. Και υπάρχει ευθύνη της πολιτικής ηγεσίας γι' αυτό, του Υπουργού και της ΕΠΟ, για όλο αυτό το χάλι και όχι μόνο. Πέντε ομάδες να είναι ανενεργείς και εδώ στον Όμιλο. Και στις υπόλοιπες κατηγορίες Α2 και Β Ερασιτεχνικό Ηρακλείου, Β' Ερακλείου. Έχουμε μπει ήδη ένα λεπτό στις καθυστερήσεις. Απίστευτο κι αυτό, στις καθυστερήσεις ο Δομοσίδης κρατάει την Παλιανή στο 3-3.
Δυνατό σουτ, μακρινό σουτ, απέκρουσε ο Δομοσίδης ο Μάριος. Όλοι έχουν τις αγωνίες και ο Ζαϊμάκης πατήρ. Όλοι έχουν το ζόρε τους, ζουν εντονότατο το παιχνίδι. Κι εγώ το ζω έντονα. Δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων, ο Αετός θα ψάξει την απόλυτη ξανά ανατροπή. Η Παλιανή να πάρει την νίκη, ολοκάθαρη, γιατί τώρα μοιράζεται από ένα βαθμό και τις εντυπώσεις σε κάθε περίπτωση, τουλάχιστον στα μάτια τα δικά μου, στα δικά σας δεν ξέρω, εσείς είστε ειδικοί, να δείτε και ένα αερόλιο βασίλεμα που βλέπω από εδώ και εσείς δεν μπορείτε να το δείτε, εσείς βλέπετε το Δομοσίδη τώρα. Ο αέρας έχει κόψει εδώ και κάποια ώρα, αλλά πάρα πολύ δυνατό κρύο. Αλλά βγαίνει πλάγιο, να δούμε και το λιοβασίλεμα, το απίθανο, το υπέροχο. Από εδώ, μαγεία είναι. Κάπου από τα νόγια ρίστα αυτό. Ακόμα δεν είχε μάτς, τώρα έχει μάτς. Το υπόλοιπο των καθυστερήσεων, που δεν ξέρουμε πώς θα καρτίσει ο κύριος Αξιώτης. Φάουλ, φάουλ και κάρτα, σωστή κάρτα, σωστή κάρτα. Σωστή κάρτα, σωστή κάρτα, απόλυτα σωστή κάρτα από τον κύριο Αξιώτη, τράβηξε τη φανέλα νομίζω. Τρία λεπτά καθυστερήσεων έχουμε συμπληρώσει ήδη και η αγωνία συνεχίζεται, στο 3-3 έχουμε μείνει. Αυτά τα μάτς που είναι διαφήμιση για το τοπικό ποδόσφαιρο, αυτά που μαζεύουν κόσμο. Θα έπρεπε να μαζεύουμε περισσότερο κόσμο, αλήθεια. Αυτή, καταρτζή, αυτό, το χάσε αυτό στο τέταρτο λεπτό των καθυστερήσεων. Ο Αετός έχασε μια μοναδική στιγμή να ξαναμπεί μπροστά, δεν ήρθε. Τέσσερα λεπτά καθυστερήσεων έχουμε συμπληρώσει και πάμε παρακάτω. Καλομύρης. Όλος όλη η Παλιανή μπροστά τώρα. Εκμεταλλευτεί την παλιά του Καλομύρη, δεν κατάφερε. Αντεπίδεσε όμως για τον Αετό. Καταρτζής. Πήρε το πλάγιο, αφήνει ο κύριος Αξιώτης, γρήγορη εκτέλεση του φάουλ για τον Αετό, Αετό στην επίδεση, δεν πέρασε μπάλα, πλάγιο ή κόρνερ, πλάγιο, 5 λεπτά καθυστερήσεων έχουμε συμπληρώσει ήδη, στη ματσάρα. τρομερό, δοκάρι στο 5ο λεπτό των καθυστερήσεων, δοκάρι για τον Αετό. Παραμένει το 3-3. Νομίζω το καλύτερο μάτς που έχω δει τα τελευταία χρόνια στο τοπικό. Τρομερό μάτς. Ένα σουτ μακριά, δεν βρήκε στόχο. Τρομερή εξέλιξη στο μάτς δοκάρι. Έξι λεπτά καθυστερήσεων έχουμε συμπληρώσει ήδη. Δικαιολογημένα απόλυτα, είχαμε καθυστερήσεις. Χέρι. Ο
όχι, λέει ο κύριος Αξιώτης, με ένα γεσέρι φάνηκε, να πω την αλήθεια. Αετός τώρα έχει μια ευκαιρία ακόμα για να πάρει το μάτς. Εδώ έχει τη μεγάλη φάση, θα μου πείτε, με το δοκάρι. Στο τέλος και όχι μόνο, το φάουλ δόθηκε για τον Αετό, αφήνει ο κύριος Αξιώτης. 7 λεπτά καθυστερήσεων έχουμε συμπληρώσει ήδη. Μια κάρτα για το φάουλ αυτό στον ποδοσφαιριστή του Αετού. 7 λεπτά συμπληρωμένα καθυστερήσεων στη ματσάρα. Κατέβηκε και ο τερματοφύλακας για οδηγίες. Υπέροχος είναι, ηγέτης είναι, για μένα ναι, όπως το είδα στον αγώνα. Σημαντικός ο ρόλος του στον αγώνα, και όχι μόνο με τις αποκρούσεις του, αλλά γιατί έσπρεψε διαρκώς την ομάδα μπροστά. Λήξη 3-3. 3-3. 8 λεπτά καθυστερήσεων. Υπέροχο όμως παιχνίδι. Μπράβο, συγχαρτήρια στις δύο ομάδες. Συγχαρτήρια και στην Παλιανή και στον Αετό Ανογείο. Συγχαρτήρια στο ρεφ και τη διαιτησία. Στα μάτια τα δικά μου άψογη ήταν, όπως είδα.